Σε αυτό εδώ το βίντεο θα μάθεις πώς μπορείς να κάνεις και εσύ 3D model αυτά εδώ τα ηχεία. Σε αυτό το part θα κάνουμε το 3D modeling και στο επόμενο θα κάνουμε texturing, lightings και όλα τα scenes τα οποία χρειάζεσαι για να βγάλεις τέτοιο quality φωτογραφίες για τα 3D model σου. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ στο Blender, δεν έχουμε τίποτα, είμαστε σε ένα κενό file. Αυτό το tutorial θα είναι ένα tutorial σχετικά beginner friendly. Θα προσπαθήσω να εξηγώ και πράγματα along the way, αλλά θα χρειαστεί να ξέρουμε τα βασικά πράγματα, όπως πώς να κάνουμε scale, πώς να κουνάμε, πώς να κάνουμε extrude. Ωστόσο, θεωρώ είναι αρκετά εύκολο και για ένα άτομο το οποίο έχει ξεκινήσει τώρα να μπορεί να ακολουθήσει και αυτό το tutorial. Λοιπόν, αρχικά πριν ξεκινήσουμε χρειαζόμαστε να βρούμε κάποια reference images για το Razer Nomo που θα κάνουμε 3D model. Τα reference images δεν είναι κάτι τρελό. Μπορούμε απλά να μπούμε στο Google, εγώ έχω μπει στο Scrooge, να βρούμε φωτογραφίες, να τις κατεβάσουμε από site views, από οπουδήποτε, τα οποία μας δείχνουν πώς είναι τα ηχεία ή το αντικείμενο το οποίο θέλουμε να κάνουμε 3D model. Τα κάνουμε save και μετά, αφού το έχουμε κάνει save, πατάμε Shift Α, Image, Reference και πάμε στο φάκελο. Εφόσον έχουμε βάλει φωτογραφία μέσα, βλέπουμε ότι είναι σε ένα scuffed σημείο. Ο τρόπος να το φτιάξουμε αυτό είναι πατάμε Alt-R, κάνει reset το rotation, ρο σκέτο, ροδέλα πατημένη μέσα και επιλέγουμε τον άξονα Z και έχοντας αυτό πατημένο πατάμε 90 και το κάνουμε rotate. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για τον άξονα Χ, άξονα ψ, συγγνώμη, για να έχουμε αυτό εδώ το view. Σηκώνουμε λίγο το reference image να είμαστε aligned με τους άξονες. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα είναι τα reference images μου που έχω βρει. Έχουμε ένα top down view, ένα μπροστινό view και ένα view από πίσω από τα ηχεία. Και λοιπόν βλέπουμε ότι το βασικό μας σχήμα βασικά στο ηχείο είναι ένας κύλινδρος, οπότε Shift A, Mesh, διαλέγουμε κύλινδρο και εδώ πέρα κάτω στη γωνία θα χαμηλώσουμε λίγο τα vertices, θα τα κάνουμε από 32-16 για να έχουμε λίγο λιγότερη γεωμετρία και να μπορούμε λίγο πιο εύκολα να κάνουμε τη δουλειά μας. Το κάνουμε rotate 90 μοίρες και πάμε top down view και το κάνουμε scale με το S μέχρι σε ένα σημείο το οποίο θέλουμε. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι το ηχείο είναι σε ένα angle, δεν είναι ακριβώς top down view. Υπολογίζουμε ότι περίπου το ηχείο αρχίζει κάπου εδώ πέρα. Αρχικά βλέπουμε λίγο το reference image μας φεύγει, οπότε κάνοντας το select row Z μπορούμε να το κάνουμε λίγο καλύτερα align. Εδώ πέρα φαίνεται σωστό και βλέπουμε ότι το ηχείο αρχίζει κάπου εδώ πέρα. Κάνουμε λίγο περισσότερο scale, σμπρώχνουμε λίγο από εδώ. Μπαίνουμε στο edit mode, πατώντας tab μπαίνουμε στο edit mode ή αν δεν δουλεύει το tab εδώ πάνω πατάμε edit mode. Κάνουμε select X-ray για να πιάσουμε όλα τα vertices και σμπρώχνουμε με το G και πατώντας τη ροδέλα μέσα για να είμαστε στον και επιλέγοντας το Χ άξονα, πατώντας G σμπρώχνουμε λίγο τα vertices να δούμε μέχρι που θα είμαστε, που είναι κάπου εδώ πέρα. Βέβαια το ηχείο μας είναι μέχρι κάπου εδώ. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει ένα cut. Θα πάμε λίγο να δημιουργήσουμε αυτό εκεί το cut. Θα κλείσουμε το X-ray, θα μπούμε εδώ πέρα. Έχουμε ήδη selected, άμα δεν τα έχουμε selected μπορούμε να τα ξανακάνουμε select και θα τραβήξουμε λίγο τον κύλινδρο μέχρι το σημείο όπου τελειώνει αυτό το cut και από το reference image είναι κάπου εδώ πέρα αυτό το cut. Λοιπόν, σβήνουμε αυτά εδώ τα faces, δεν τα χρειαζόμαστε. Ένας τρόπος που μπορούμε να κάνουμε αυτό εδώ το cut αρχικά είναι να βάλουμε ένα subdivision surface το οποίο μας δίνει λίγο περισσότερη γεωμετρία και μας κάνει λίγο πιο smooth τον κύκλο. Όσο ανεβάζουμε τόσο πιο smooth γίνεται. Εμείς δεν θα το παρακάνουμε, θα βάλουμε ένα level από subdivision και αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα είναι να διαλέξουμε τα edges πατώντας εδώ πάνω, να πάμε
top-down view, να κάνουμε ένα extrude με το επειδή έχουμε βάλει λίγο περισσότερη γεωμετρία, ο κύκλος έχει γίνει πιο smooth, οπότε θα πρέπει να το κάνουμε λίγο περισσότερο scale για να έρθει στο σημείο που πρέπει. Θα μπούμε λίγο στο X-ray να δούμε πού είναι τα cuts που έχουμε κάνει και αυτά πρέπει να έρθουν λίγο εδώ πέρα. Παίρνουμε αυτό εδώ το edge loop και πατώντας Ctrl B κάνουμε ένα bevel. Αυτό το bevel θα το χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το cut. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να είναι τόσο μεγάλο γιατί είναι ένα μικρό cut, οπότε το bevel θα μπορούσε να είναι τόσο μικρό και πατώντας εδώ πάνω 3D cursor να είναι το transform και Shift S cursor to selected, μπορούμε να πατήσουμε Alt E extrude manifold και πατώντας S κάνουμε scale προς τα μέσα. Λοιπόν, εφόσον το έχουμε κάνει αυτό, βλέπουμε ότι δεν έχουμε μια clean γραμμή, έχουμε curves. Αυτό μη σας αγχώνει, είναι λογικό και ο τρόπος να το φτιάξουμε είναι να πάμε σε αυτά εδώ τα edges, να πατήσουμε bevel, να κάνουμε ένα μικρό bevel, θα βάλουμε δύο segments και profile shape 1. Αυτό που κάνει είναι να μας κάνει μια ορθή γωνία εδώ πέρα, ώστε να έχουμε αυτό εδώ το clean cut. Λοιπόν, συνεχίζοντας, βλέπουμε ότι έχουμε ένα border μπροστά στον κύκλο μας, οπότε θα μπούμε σε αυτό εδώ το view, θα κάνουμε select αρχικά το border, θα μπούμε εδώ πέρα, θα κάνουμε cursor to selected, shift S, θα κάνουμε extrude και θα κάνουμε scale με το E, extrude με το E, scale με το S προς τα μέσα. Το border, έτσι όπως το βλέπω με το μάτι, είναι περίπου τόσο. Τώρα δεν μπορούμε να το καταλάβουμε γιατί χρειαζόμαστε ένα bevel εδώ πέρα, αλλά δεν θα το κάνουμε ακόμα και θα κάνουμε άλλο ένα extrude και θα το κάνουμε προς τα μέσα. Έτσι δημιουργούμε, άμα βγάλουμε το subdivision, δημιουργούμε αυτό εδώ το σχήμα εδώ πέρα, ένα μικρό ορθογώνιο προς τα μέσα. Για να φτιάξουμε αυτό το πρόβλημα εδώ πέρα που έχουμε με τα edges, κάνουμε το ίδιο πράγμα που κάναμε και στο cut εδώ πέρα, Ctrl B, bevel και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Άμα ανεβάσουμε λίγο το quality, βλέπουμε ότι είμαστε σε αρκετά clean σημείο, έχουμε clean γωνίες, sharp γωνίες, αλλά όχι τόσο sharp ώστε να μην είναι ρεαλιστικές. Λοιπόν, αυτό εδώ το shape θα το κρατήσουμε σαν βάση, οπότε θα το κάνουμε ένα Shift D και θα το κάνουμε duplicate και θα το φέρουμε αριστερά κάπου να το έχουμε σαν backup σε περίπτωση που κάνουμε κάτι και χαλάσουμε όλο το model και χρειαστεί μετά να ξαναφτιάχνουμε όλα τα πράγματα από την αρχή. Οπότε καλό είναι να κρατάμε λίγο backups με ό,τι κάνουμε. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστεί να φτιάξουμε αυτό εδώ το face, το οποίο είναι λίγο κάνει λίγο ένα curve προς τα μέσα, οπότε αφαιρώντας λίγο το subdivision μπορούμε να δούμε ότι έχουμε αυτόν εδώ τον κύκλο και επιλέγοντάς τον και πατώντας Shift D το κάνουμε duplicate, πατάμε P και το κάνουμε separate by selection. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε τώρα είναι να σπάσουμε αυτόν εδώ το κύλινδρο που έχουμε με αυτόν εδώ τον κύκλο που κάναμε. Άμα δεν μπορείτε να τον κάνετε select επειδή μπορεί να κάνει overlap, μπορείτε να πάτε εδώ πέρα για να τον πατήσετε και να τον κάνετε select. Και τώρα έχουμε ένα διαφορετικό object, διαφορετικό mesh. Μπορούμε να το κάνουμε ελάχιστα scale, ίσα ίσα για να βλέπουμε λίγο καλύτερα, και μπαίνοντας πάλι στο edit mode μπορούμε να το διαλέξουμε, τσεντράρουμε τον cursor, πάμε σε αυτό το view, scale προς τα μέσα και βλέπουμε λίγο με το μάτι ότι περίπου θα είναι κάπου εδώ πέρα. Το reference image από πίσω δεν το κάνω one to one, το έχω για να βλέπω περίπου πώς θα είναι, γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε one to one λόγω του angle που είναι, οπότε λίγο με το μάτι
μπορούμε κάπως να δούμε μέχρι πού φτάνει αυτό εδώ το σημείο. Εφόσον έχουμε φτάσει μέχρι σε ένα σημείο που θεωρούμε ότι είναι όντως εκεί πέρα αυτή η γωνία εδώ πέρα που κάνει, πατώντας G το τραβάμε λίγο προς τα πίσω, ώστε να χρειαστεί να κάνουμε λίγο περισσότερο scale και δημιουργούμε αυτό εδώ το curve. Πατώντας τώρα το subdivision, enable, εδώ πάνω στην τηλεόραση, βλέπουμε ότι έχουμε δημιουργήσει ακριβώς αυτό το shape εκεί πέρα. Να ανοίξω και το subdivision στο άλλο τέτοιο, στο άλλο object, και μπορούμε λίγο να δούμε εδώ πέρα ότι στις γωνίες, όχι στις γωνίες, στον εξωτερικό κύκλο είμαστε λίγο έξω, οπότε μπορούμε να τον διαλέξουμε. Σεντράρουμε πάλι τον cursor, shift S, cursor του selected, και με το S κάνουμε λίγο scale για να κάνουμε fill το gap που έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχουμε κι άλλο ένα ring, το οποίο έχει και ένα κενό από πίσω, οπότε μπορούμε να κάνουμε extrude μέχρι ένα σημείο όπου θέλουμε. Αν σας βολεύει, βγάζετε το subdivision, κάνουμε ένα μικρό extrude προς τα πάνω, συγγνώμη, όχι προς τα πάνω, προς τα μέσα. Απλά βλέπετε το cursor είναι λάθος, οπότε πάλι το σεντράρουμε. Κάνουμε ένα μικρό extrude περίπου μέχρι εδώ πέρα. Ίσως να χρειαστεί και λίγο λιγότερο, κάπου εδώ. Και πάλι extrude και το φέρνουμε μέχρι το σημείο αυτό όπου κάνει align με τον άλλο τον κύκλο. Τώρα πάλι σεντράρουμε τον cursor, scale προς τα μέσα, και δημιουργούμε αυτό το δαχτυλίδι, το οποίο με το μάτι, να κάνουμε enable και το subdivision, με το μάτι είναι κάπου εδώ πέρα. Πάμε πάλι στις γωνίες, Ctrl B, bevel, και βλέπουμε ότι έχουμε δημιουργήσει αυτό εδώ το όμορφο το cut. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα έχουμε μέσα ένα αρκετά deep cut, οπότε αυτό εδώ πρέπει να μπει αρκετά μέσα. Να δούμε λίγο για τα άλλα reference images. Μπαίνει αρκετά μέσα και μετά σαν να έχουμε και ένα μικρό σκαλοπατάκι, έτσι όπως φαίνεται εδώ πέρα, οπότε ίσως αυτό να μην είναι αρκετά μέσα και να είναι με αυτόν τον τρόπο. Κάνουμε λίγο scale προς τα έξω, το επαναφέρουμε, φτιάχνουμε cursor, extrude λίγο προς τα μέσα και πάλι extrude προς τα μέσα και φτιάχνουμε αυτό εδώ το σχήμα. Είμαστε πάλι στις γωνίες και φτιάχνουμε λίγο τα bevels. Προσπαθούμε εδώ πέρα να μην κάνουμε overlap, οπότε άμα δεν βλέπετε που ακριβώς είναι τα vertices, κάντε disable το subdivision και δείτε που γίνεται το bevel, γιατί υπάρχει περίπτωση εδώ πέρα να κάνουμε ένα μεγάλο bevel και να φαίνεται ωραία, αλλά εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε κάνει overlap τα vertices και δεν το θέλουμε αυτό, οπότε καλό είναι να βλέπουμε λίγο που γίνονται τα bevels. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να φτιάξουμε αυτό εδώ το μαξιλαράκι που βλέπουμε εδώ πέρα, και ένας τρόπος που σκέφτομαι να το φτιάξουμε είναι να κάνουμε extrude λίγο αυτό εδώ το σημείο, extrude προς τα έξω πάλι, και να μην το φτάσουμε μέχρι το τέλος, να το αφήσουμε λίγο προς τα πίσω, extrude πάλι προς τα μέσα. Βλέπετε ότι πάντα φτιάχνω το 3D cursor, οπότε και εσείς όταν αλλάζετε position πρέπει να το φτιάχνετε για να το κάνετε scale σε σωστό σημείο. Λίγο extrude προς τα μέσα μέχρι εδώ ίσως, και πάλι extrude έτσι. Τώρα άμα κάνουμε apply το subdivision surface, βλέπουμε ότι έχουμε κάτι το οποίο μοιάζει όντως με αυτό το μαξιλαράκι. Ωστόσο θα ήθελα, είναι η αλήθεια, να βάλω άλλο ένα curve εδώ πέρα, άλλο ένα loop cut, και θα το πάρω και θα το κάνω extend λίγο προς τα έξω, ώστε να δημιουργήσω ένα έτσι, μικρό inflation και να φαίνεται λίγο περισσότερο σαν μαξιλαράκι. Θα μπορούσαμε εδώ πέρα να βάλουμε κάποιο bevel, αλλά όχι όχι σε profile shape 1.05 ίσως, για να το κάνουμε λίγο περισσότερο scale, για να δημιουργήσουμε έτσι ένα λίγο πιο
ένα πιο smooth finish. Το ίδιο ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε και εδώ πέρα ή να κατεβάσουμε λίγο αυτό εδώ το shape. Πατώντας G γινόμαστε lock στον άξονα, οπότε δεν μπορούμε να φύγουμε πάρα πολύ, όπου και να πάμε δεξιά και αριστερά, οπότε κουνιόμαστε εκεί που θέλουμε να κουνηθούμε. Οπότε double tap G και κουνάμε λίγο να το κεντράρουμε και είμαστε σε ένα σημείο το οποίο από ό,τι βλέπω κάνει αρκετά καλά represent αυτό εδώ το foam. Τώρα μπορούμε να βάλουμε ένα ακόμα supporting loop κατά εδώ πέρα για να μην έχουμε πάρα πολλά έτσι μεγάλα κενά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι το εσωτερικό σημείο. Αυτό εδώ το σαν foam, σαν fabric ίσως, οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό το loop κατά εδώ πέρα που δημιουργήσαμε και θα το κάνουμε λίγο scale προς τα μέσα. Όχι scale, συγγνώμη, θα το σμπρώξουμε λίγο προς τα μέσα πατώντας 2 φορές G. Φτιάξουμε τον κέρσορα, θα κάνουμε ένα μικρό extrude προς τα εδώ και θα τραβήξουμε πάλι προς τα έξω μέχρι εδώ πέρα τα edges μας, γιατί βλέπουμε εδώ ότι έχουμε αρκετό κενό από αυτό εδώ το σημείο με αυτό, που θεωρητικά με το μάτι είναι περίπου αυτό εδώ. Και τώρα φτιάχνουμε τον κέρσορα πάλι, scale μέχρι εδώ πέρα, τραβάμε προς τα πίσω, άλλο ένα extrude, scale προς τα μέσα και τραβάμε πάλι προς τα πίσω κάπου εδώ και προσπαθούμε τώρα λίγο να κάνουμε με το μάτι πόσο μεγάλος είναι αυτός ο κύκλος. Εγώ θεωρώ ότι είναι περίπου τόσο. Ίσως να χρειαστεί να το κάνουμε λίγο περισσότερο extrude προς τα μέσα αυτό, όχι extrude, scale προς τα μέσα για να δημιουργήσουμε το angle. Και είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Κάνουμε απλά λίγο το Subdivision Surface Modifier να δούμε τι έχουμε κάνει από γωνίες. Εδώ είμαστε πολύ καλά. Εδώ πέρα θα χρειαστούμε να βάλουμε ένα bevel, ένα μικρό bevel, profile shape 1 σε περίπτωση που το ξεχάσετε, και είμαστε κάπως έτσι. Τώρα θα πάμε να δημιουργήσουμε αυτόν εδώ τον κόνο, ο οποίος έρχεται περίπου θα πω μέχρι εδώ πέρα και έχει ένα έτσι κυκλικό shape προς τα πάνω, ένα τρίγωνο κάπως. Λοιπόν, ένας τρόπος που μπορούμε να το κάνουμε approach αυτό είναι αρχικά να μπούμε εδώ πέρα, να κάνουμε τον κέρσορά μας έτσι και ιδανικά θα χρειαστούμε κύκλο εδώ πάνω, οπότε αντί να πάρουμε ένα UV sphere όπως αυτό εδώ πέρα και να το κόψουμε στη μέση, που πιθανότατα έχετε δει πολλές φορές, θα κάνουμε ένα δικό μας κύκλο. Ο λόγος για αυτό είναι επειδή έχουμε subdivision modifier. Όταν κάνουμε subdivide UV sphere, βλέπουμε ότι επειδή όλα καταλήγουν σε ένα βέρτιση, έχουμε αυτό εδώ το περίεργο το shading. Πάμε εδώ πέρα και διαλέξουμε αυτό εδώ που μας δίνει λίγα έτσι μας κάνει λίγο να γυαλίζει το object. Βλέπουμε ότι δημιουργεί αυτά τα περίεργα τα streaks, τα stripes που δεν τα θέλουμε καθόλου. Οπότε εμείς δεν θα κάνουμε με UV sphere κύκλο. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος που μπορούμε να δημιουργήσουμε κύκλο. Στο object mode παίρνουμε ένα τετράγωνο, βάζουμε subdivision surface, κάνουμε apply 3 φορές και κάνουμε apply. Και τώρα έχουμε θεωρητικά έναν κύκλο ο οποίος είναι μόνο με τετράγωνο, αλλά μπορούμε να δούμε ότι δεν είναι ακριβώς κύκλος, είναι λίγο πιεσμένος προς τα πάνω, είναι σαν oval κάπως. Οπότε για να το φτιάξουμε αυτό θα πάρουμε ένα cast modifier και το factor θα το κάνουμε 1. Ουσιαστικά άμα δεν φάνηκε το factor αυτή τη στιγμή
επειδή είμαστε στο edit mode δεν φαινότανε, το factor κάνει αυτό. Βάζοντας το στο 1, δημιουργούμε ένα τέλειο κύκλο. Και κάνουμε apply. Και τώρα έχουμε ένα κύκλο ο οποίος είναι όλος με quads. Συνεχίζοντας, θα μπούμε στο X-ray mode, θα πάμε σε αυτό το view και θα κόψουμε το μισό κύκλο. Και έχουμε αυτό εδώ. Τώρα, έχοντας επιλεγμένο όλο τον κύκλο, θα τον κάνουμε scale μέχρι εδώ πέρα, ίσως. Θα τον κάνουμε scale και θα πάρουμε τα εξωτερικά τα vertices και θα τα κάνουμε ένα μεγάλο extrude προς τα μέσα και θα κάνουμε scale μέχρι να κάνουμε match αυτό εδώ το σημείο. Προφανώς αυτό δεν είναι τόσο μεγάλο, οπότε θεωρητικά είναι περίπου μέχρι εδώ πέρα. Τραβώντας το εδώ μέσα μπορούμε να δούμε λίγο μέχρι που θα είναι μέχρι που θα φτάνει αυτό το extended κομμάτι. Μπορούμε να σμπρώξουμε και ακόμα πιο μέσα. Πατώντας G μπορούμε να φτιάξουμε το σχήμα από αυτό εδώ τον κόνο και ιδανικά θα πρέπει λίγο να παίξουμε με τα vertices εδώ πέρα για να έχουμε ένα λίγο πιο smooth τελείωμα, να μην είναι απλά πάνω σε ένα κύκλο, γιατί με τα default vertices βλέπουμε ότι λίγο μας κάνει ένα απότομο curve, απότομο κάτω εδώ πέρα, από τρίγωνο που πάει να γίνει ξαφνικά μας κάνει κύκλο. Οπότε παίζοντας λίγο με τα vertices και σμπρώχνοντας τα λίγο προς τα μέσα, φτιάχνουμε λίγο αυτό το θέμα και κάπως έχουμε ένα πιο smooth τελείωμα. Και άμα κάνουμε apply ένα subdivision surface, βλέπουμε ότι είμαστε σε αυτό εδώ το οποίο κάνει represent αυτόν εδώ τον κόνο εκεί πέρα. Λοιπόν, πίσω βλέπουμε ότι έχουμε ένα κύκλο ο οποίος φωτίζει, αλλά δεν είναι flat. Έχουμε εδώ πέρα ένα τέταρτο ίσως, ένα πέμπτο από ένα κύκλο και είναι κάπου εδώ πάνω. Βλέπουμε επίσης ότι έχουμε καλώδια, πρίζες και τα λοιπά. Τα καλώδια και τα cuts εδώ πέρα σε αυτό το tutorial σκέφτομαι να μην τα κάνω γιατί περιπλέκουν αρκετά τα πράγματα και για ένα beginner friendly tutorial δεν είναι ιδανικό. Οπότε αυτά θα τα αφήσουμε, μπορείτε να μου πείτε άμα θέλετε σε κάποιο άλλο βίντεο να ασχοληθούμε με αυτά και θα κάνουμε αυτό εδώ το σημείο του ηχείου. Λοιπόν, μπαίνοντας στο edit mode θα κάνουμε ένα extrude του κύκλο εδώ πέρα μέχρι αυτό εδώ το σημείο ίσως λίγο λιγότερο. Θα φτιάξουμε με ένα bevel εδώ το σημείο μας και βλέπουμε ότι είμαστε πολύ καλά. Τώρα, αυτός εδώ ο κύκλος είναι περίπου εδώ πέρα. Ξεκινάει θεωρητικά το κέντρο του. Θα πάρω λίγο αυτό το reference image από εδώ πέρα για να βλέπω λίγο καλύτερα. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να πάρουμε ένα βέρτιση από εδώ πέρα, να το κάνουμε extrude προς τα κάτω μέχρι εδώ πέρα και εδώ που έχουμε θεωρητικά το τέλος του κύκλου, το κέντρο του άλλου κύκλου, να κάνουμε cursor to selected, σβήνουμε αυτό το βέρτιση, δεν το χρειαζόμαστε άλλο και διαλέγουμε αυτόν εδώ τον κύκλο, το κάνουμε shift D για να κάνουμε duplicate και το κάνουμε scale πάνω σε αυτό εδώ το σημείο και βλέπουμε ότι έχουμε δημιουργήσει αυτόν εδώ τον κύκλο που έχει το ηχείο μας με το περισσότερο shape εδώ πέρα και λιγότερο shape προς τα έξω. Μπορούμε ίσως να χρειαστεί να πάμε λίγο πιο προς τα πάνω, κάνουμε λίγο περισσότερο scale, θα χρειαστεί να κάνουμε λίγο manual work, διαλέγουμε τα faces εδώ πέρα
και πατάμε F για να τα κάνουμε fill και θα έχουμε έτσι μια πολύ καλή γεωμετρία, γιατί ο κύκλος, με αυτόν εδώ τον κύκλο κάνουν perfect match στα vertices, γιατί τον κάναμε duplicate. Αυτό μπορούμε να το δούμε εδώ πέρα πατώντας στατιστικά. Όταν κάνουμε select βλέπουμε ότι έχουμε 16 vertices και 16 vertices εδώ πέρα, οπότε έχουμε perfect γεωμετρία και perfect quads. Τώρα, εδώ πέρα θα μπορούσαμε να το κάνουμε ένα extrude προς τα μέσα, ένα bevel. Πάμε εδώ πέρα, κάνουμε ένα τετράγωνο, να κάνουμε subdivision 3 φορές, apply, cast modifier, factor 1, apply και κάνουμε scale. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι θέλει να είναι ο κύκλος κάπου μπροστά σε αυτό εδώ το σημείο, κάπως έτσι. Ίσως να ήταν καλό να κάνουμε cut τον κύκλο από τη μέση και πάνω, λίγο πιο κάτω από τη μέση, σε περίπτωση που μας κάνει τίποτα περίεργα overlaps. Λοιπόν, επειδή στο Scrooge βλέπω ότι εδώ πέρα κάτι υπάρχει σαν γυαλί, δεν είναι ακριβώς ένα πλαστικό. Λοιπόν, εδώ πέρα με το reference image βλέπουμε ότι εμείς είμαστε αρκετά έξω, οπότε καλό θα ήταν λίγο να το φτιάξουμε αυτό και να το φέρουμε κάπου προς τα εδώ, αυτόν εδώ τον κύκλο. Κάνουμε λίγο delete για να δουλέψουμε λίγο πιο εύκολα. Αυτός ο κύκλος πρέπει να είναι κάπου εδώ πέρα, θεωρητικά. Κάπου εδώ, οπότε αντίστοιχα και αυτά εδώ τα edges πρέπει να είναι λίγο πιο προς τα μέσα. Αρκετά ίσως πιο μέσα. Αλλά δεν πειράζει, εμείς θα κάνουμε λίγο περισσότερο scale τον κύκλο. Και επειδή βλέπουμε ότι έχουμε overlap εδώ πέρα, θα πούμε X-ray mode, θα πάρουμε αυτό εδώ το σημείο. Έτσι, και θα κάνουμε delete τα vertices. Και μένουμε με αυτό εδώ το face. Τώρα, είμαστε νομίζω σε ικανοποιητικό σημείο για το που βρίσκεται αυτός ο κύκλος. Οπότε, αντί να το κάνουμε extrude προς τα έξω, όπως κάναμε, όχι extrude, να δημιουργήσουμε duplicate και να το βάλουμε αυτό προς τα έξω και να το κάνουμε scale, θα το κάνουμε ανάποδα, οπότε θα σμπρώξουμε λίγο προς τα μέσα αυτό και πιθανότητα να μην χρειαστεί να το κάνουμε και scale, οπότε θα το αφήσουμε έτσι, θα το φέρουμε λίγο πιο κοντά και το αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Τώρα, θα φέρουμε λίγο αυτό εδώ το reference image προς τα πίσω, κάπου εδώ πέρα, και θα κάνουμε select όλο αυτό που έχουμε φτιάξει. Το κάνουμε ένα duplicate και θα το αφήσουμε πάλι στην άκρη σε περίπτωση που γίνει κάτι περίεργο και θα το χρειαστούμε πίσω. Το κάνουμε select, κάνουμε rotate στον άξονα Z 90 μοίρες. Φτάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο και κάνουμε ένα rotate στον άξονα Χ και φέρνουμε το object κάπου εδώ πέρα και βλέπουμε ότι κάνουμε πολύ καλό match με το reference image που έχουμε πίσω. Είναι σχεδόν identical. Χρησιμοποιώντας τώρα αυτό το reference image θα φτιάξουμε τη βάση. Λοιπόν, το κέντρο του κύκλου, το κέντρο του κυλίνδρου αυτού είναι κάπου εδώ πέρα, οπότε θα δημιουργήσουμε άλλον ένα κύλινδρο, θα τον κάνουμε scale, θα το φέρουμε εδώ κάτω, συνεχίζουμε να τον κάνουμε scale και είμαστε στο κέντρο, βλέπουμε, γιατί φτιάξαμε τον κέρσορα πριν. Κάνουμε ακόμα scale και τράρουμε λίγο προς τα μέσα αυτό το σημείο, scale λίγο ακόμα, το φτιάχνουμε και από ό,τι βλέπουμε το reference image κάνει λίγο αυτό το
προς τα μέσα. Πηγαίνει λίγο προς τα μέσα, οπότε διαλέγουμε τα πάνω την πάνω λούπα. Αρχικά βασικά, εφόσον είμαστε εδώ πέρα, κάνουμε ένα delete αυτά εδώ τα faces. Όχι ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Για το κάτω θα υπάρχει πρόβλημα, για το πάνω δεν υπάρχει πρόβλημα, απλά είναι, θεωρώ ότι είναι λίγο καλύτερα. Σε αυτό εδώ το σημείο είμαστε έτσι, οπότε παίρνουμε αυτόν εδώ τον κύκλο και φτιάχνουμε τον κέρσορα και κάνουμε ένα scale ώστε λίγο να έχουμε ένα μικρό angle, γιατί δεν είναι ακριβώς ευθύς κύλινδρος εδώ πέρα. Τώρα, για να έχουμε clean topology πάνω στη βάση, θα πάρουμε αυτόν εδώ τον κύκλο, θα τον κάνουμε duplicate και θα τον κάνουμε extrude. Θα τον κάνουμε scale, θα τον μεγαλώσουμε. Θα τον κάνουμε scale μέχρι να κάνουμε match το reference image, το οποίο είναι περίπου μέχρι εδώ πέρα, και θα τον κάνουμε extrude προς τα κάτω, ίσως λίγο scale. Τώρα που έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο, μπορούμε αυτά λίγο να τα φτιάξουμε. Βλέπουμε λίγο καλύτερα το reference image. Και τώρα θα κάνουμε ένα extrude προς τα μέσα, μέχρι εκεί, και θα κατεβάσουμε αυτόν εδώ τον κύκλο προς τα κάτω μέχρι εκεί που δείχνει το reference image. Τώρα είμαστε λίγο 1 εκατοστό από έξω, 1 εκατοστό από την άλλη μεριά. Δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Τα αφήνουμε ως έχει και θα κάνουμε extrude εδώ πέρα, κλείνουμε και θα πατήσουμε Ctrl F, grid fill, και βλέπουμε ότι έχουμε perfect topology εδώ πάνω. Τώρα, με την ίδια λογική που κλείσαμε αυτό εδώ το κύκλο, θα κλείσουμε, όχι αυτό εδώ το κύκλο, αυτό εδώ το face, θα κλείσουμε και αυτό. Θέλει λίγο manual work. Θα πάρουμε ένα edge από τη μία μεριά, ένα edge από την άλλη, και αν το Blender θέλει θα τα κάνει μόνο του, αλλιώς πρέπει λίγο να τα πιάσετε ένα-ένα ώστε να φτιάξετε αυτό εδώ το σημείο. Θα βάλουμε λίγο supporting geometry ακόμα για να μην έχουμε έτσι μεγάλα stretches. Πάμε να κάνουμε απλά ένα subdivision modifier και βλέπουμε ότι έχουμε ένα μικρό θέμα. Εδώ πάνω δεν μας κάνει αυτό που περιμένουμε να μας κάνει το Blender όταν κάνουμε subdivision. Βλέπουμε ότι έχουμε flat surface και δεν υπάρχει subdivision. Αυτό γίνεται επειδή έχουμε flipped normals. Συνήθως όταν κάνουμε duplicate κάτι, δημιουργούμε τα normals γίνονται flipped. Ουσιαστικά αυτό που σημαίνει ότι είναι flipped τα normals, να πάρουμε ένα keyboard για να το κάνουμε explain. Τα faces είναι τα εξωτερικά faces που έχουμε. Αυτά εδώ πέρα και αυτά εδώ είναι τα εσωτερικά. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή αυτό που έχει γίνει είναι ότι τα εξωτερικά faces έχουν βγει μπροστά και το Blender μπερδεύεται και γίνεται όλο αυτό το περίεργο. Ευτυχώς για μας υπάρχει ένας πολύ εύκολος τρόπος να το φτιάξουμε. Διαλέγουμε το object μας, πατάμε α να το κάνουμε select όλο, shift N και φτιάχνουμε τα normals και βλέπουμε ότι έχουμε επανέλθει σε ένα φυσιολογικό σημείο και μπορούμε να συνεχίσουμε τη δουλειά μας κανονικότατα, διαλέγοντας τα edges που θέλουμε να κάνουμε bevel, εδώ πέρα, εδώ πέρα και εδώ πέρα, και apply to subdivision, ένα μικρό bevel, και είμαστε σε αυτό εδώ το πολύ καλό σημείο. Θα πρότεινα να βάλουμε κάποια loop cuts εδώ πάνω, ίσως 4, για να έχουμε έτσι λίγο περισσότερο supporting geometry, και είμαστε έτοιμοι κάνοντας 3D model το ηχείο μας.